Κάπου εδώ. Όχι, μην το κάνετε αυτό. Έλα, εσύ θα παίζεις, εγώ θα μαζεύει λεφτά, έλα. Τα κακομύρια θα είναι και να παίζουν και κάνουν έτσι. Ναι, κάτι ψηλά. Παιδιά, εγώ να πάω από μέσα, δεν γίνεται. Στην κάμερα. Μπρόσκε μου πας, μαλάκα, μπρόσκε μου πας. Έλα πιο εδώ. Οχτάποδος. Βαριέμαι, πριώνω να στάζω. Το σύνθημα. Νίκο! Εμένα ένα κοντινό. Ένα κοντό. Ούξου! 2 μέρες πάλι. Πω, αριστούργημα. Εδώ! Είναι λίγο δύσκολο. Από εκεί πηγαίνετε. Ένα που κάνει να βλέπω. Όλα τα άλλα. Τι λες? Δημητρά, θες κάτι? Ω, ντρέπεται. Α, ναι, την κραυγή μας. Έλα. Τώρα κάνω μια προπόνηση. Τι θυμάστε, ρε? Σίγουρα. Ωραία. Όχι, μέσα, εντάξει. Τι έγινε, δεν το έγραψα αυτό. Ευχαριστώ. Πανάμε. Εσύ είσαι καλύτερη. Εντάξει, θα περάσω και εγώ χάντρες, αύριο να σου πω. Η εθνότητα της Υπήρου προηγείται. Απογευματινές δραστηριότητες. Έναρξη απογευματινών δραστηριοτήτων. Οι υπεύθυνοι των χώρων να βρίσκονται στους χώρους. Αυτό το εξαίσιο παιδί έχει βρωμίσει τη σκηνή. Όντως, αλήθεια είναι όλη την ώρα. Τι νομίζεις? Ένα σε βρω σαν κάπου. Κάπου θα σε βρω. Έχει αδειάσει όλο τον κόσμο. Ούτε τα κουνάβια τέτοιου. Τέτοια μυρωδιά. Ελεμένοι φροντερές, είναι στις καμερές. Ναι. Όπως το Φώτη. Όλοι. Όπως το Φώτη. Έχει. Γύρνα. Κάτσε ρε. Όλη η κολλένια της σκηνής έχει εξαντληθεί για αυτό το σκοπό. Να εξελίξουμε αυτό το βρωμερό φαινόμενο. Και από εδώ πέρα, ξέρεις Έλα, φέρε εγώ την τώρα. Λοιπόν. Βλέπουμε το Φώτη. Τώρα εδώ πέρα δίπλα μου, ακριβώς δίπλα μου, βλέπουμε το number 2 κλανιάρι of the camp. Τον Ηλία. Γεια σου. Hello. Hello. Είναι 17 χρονών. Είναι πολύ φυσικό. Ο Γιώργος έχει συνηθίσει τις κάμερες και τα flash και δεν καταλαβαίνει τίποτα.
Είδε κάμερα και ήρθε. Πω, τι φωτογένεια είναι αυτή. Ω, παίρνει και πόσες. Να δεις κάτι zoom που τράβαγε αυτό. Με zoom τράβαγε. Πολύ ωραίο. Hello. Ωραίο ακούστηκε αυτό. Ποιος το έκανε αυτό? Ποιος το έκανε αυτό? Ο Φώτης. Το ξέρα, το ξέρα. Πέσα κι εγώ. Ναι, έφυγες. Βλέπουμε εδώ πέρα την ναυαγοσώστρια μας, δείξει την ναυαγοσώστρια με τα παιδιά που κάνουν καλό. Και δίπλα λέω, Διπλά. τον τέλειο μαδάχη, τον Βίκτορα, Ω, να κάνει κάνω με δύο παιδάκια. ω, ζουμάρι κάμερα. Ζουμάρι, άρα δεν παίρνω καλή γωνία. Τα παιδάκια βλέπω, λέω να... Κοίταξε να δούμε λογικά. Να έχει να βασόστριά μας πάλι. Ω, μη σκοτώνεσαι παιδιά, ηρεμήστε. Ελάτε. Όλοι θα πάρετε. Βάζω σίγουρο. Ωραία, όχι. Και μια μεγάλη θέλω. Έλα. Wow. Κάντε λίγο πανάκι. Είμαστε η κατασκήνωση Λούτσα και συγκύρι και έρχεται γεια. Πες για Βίκη. Βίκτορα. Πώς σε λένε. Έλα. Λοιπόν, Άκουσε καλά μια συμβουλή, σαν ο ουρανός λάβει και φωτεινός. Καλοκαίρι εσύ θα έχεις πάντα στην καρδιά. Μάθε πως στη ζωή πρέπει πάντα να γελάς. Δεν πειράζει εσύ κι αν δεν έχεις λεφτά, το αγόρι σου σαν θα έχεις κοντά. Καλοκαίρι εσύ θα έχεις πάντα στην καρδιά. Μάθε πως στη ζωή πρέπει πάντα να γελάς. Στη ζωή ποτέ να μην γυρέψεις πολλά, να σε ευτυχείς αν τη ζήσεις καλά. Καλοκαίρι εσύ θα έχεις πάντα στην καρδιά. Μάθε πως στη ζωή πρέπει πάντα να γελάς. Πες όνια στην κάμερα. Έλα Μπέκη, έλα. Και τις έννοιες σου πέταξε τις μακριά και στο κάθε τι δεν να βρεις τη χαρά. Καλοκαίρι εσύ θα έχεις πάντα στην καρδιά. Μάθε πως τη ζωή πρέπει πάντα να γελάς. Άκουσε καλά μια συμβουλή, σαν ο ουρανός λάμπει και φωτεινός. Καλοκαίρι εσύ θα έχεις πάντα στην καρδιά. Μάθε πως τη ζωή πρέπει πάντα να γελάς. Δεν πειράζει εσύ κι αν δεν έχεις λεφτά, το αγόρι σου σαν θα έχεις κοντά. Καλοκαίρι εσύ θα έχεις πάντα στην καρδιά. Μάθε πως τη ζωή πρέπει πάντα να γελάς. Στη ζωή ποτέ μην γυρέψεις πολλά, να σε ευτυχείς αν τη ζήσεις καλά. Καλοκαίρι εσύ θα έχεις πάντα στην καρδιά. Μάθε πως τη ζωή πρέπει πάντα να γελάς.